Στα στούντιο του Ατλαντής από την Παρασκευή είναι ανοιχτά για όλους εσάς. Βρισκόμαστε Πετολικού 186 στον Πειραιά, περιμένουμε όλο τον κόσμο. παιδιά, περνάμε καλά εκεί έξω. Εντάξει, δεν μπορούμε να περιμένουμε, ξέρετε, και τα τρελά κέφια τα παιδιά, τα οποία είναι κοντά μας από την πρώτη στιγμή. Και τα μάτια τους, μάλλον στα μάτια τους, είναι ίσως η απάντηση για όλους αυτούς τους κυρίους οι οποίοι βρίσκονται εκεί ψηλά. Πιο ψηλά και από το αεροπλάνο ποτούν στο αεροδρόμιο. Πολύ ψηλά. Έχουν απομακρυνθεί από την κοινωνία. Έχουν απομακρυνθεί από τις πραγματικές ανάγκες αυτού του τόπου. Το έλεγα και πριν. Και τα παιδιά αυτών, των υπουργών, των βουλευτών, των ανθρώπων που έχουν εμπλακεί με την εξουσία, σε οποιαδήποτε μορφή της. Το πρώτο που κάνουν είναι να απομακρύνονται από την κοινωνία. Οι βουλευτές με τις προσωπικές τους φρουρές, τα παιδιά τους στα κολέγια, στις επαύλεις, στα διαπλεκόμενα, στις μυστικές συμφωνίες κυρίων, και όλοι εσείς εκεί έξω να βασανίζεστε με τα δικά σας προβλήματα. Πώς να αντιμετωπίσει βέβαια ο Υπουργός Παιδείας το πρόβλημα παιδείας? Το παιδάκι του δεν πηγαίνει σε δημόσιο, αν έχει, είναι στο εξωτερικό. Πώς να αντιμετωπίσει ο Υπουργός Εργασίας τα προβλήματα? Πώς έχει δουλέψει ποτέ του? Ο Υπουργός Υγείας στην υγεία, πώς να αντιμετωπίσει τα προβλήματα? Έχει μπει σε κανένα νοσοκομείο της Ελλάδος? Ο Υπουργός Τύπου έχει ακούσει ποτέ το ραδιόφωνο? Έχει διαβάσει ποτέ τις μετρήσεις? Έχει δει ποιο σταθμό κλείνει? Ο Πρωθυπουργός τι γίνεται? Πού είναι οι τύχες μας? Περιμέναμε όλοι έτσι με μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τέλος πάντων κάποιον από αυτούς τους επίσημα αρμόδιους να βγουν σε κάποιο κανάλι ή τέλος πάντων να βγουν σε όλα τα κανάλια. Εξάλλου, αν θέλουν, μπορούν, το έχουν κάνει στο παρελθόν, να βγαίνουν σε όλα τα κανάλια και να δείχνουν το πρόσωπό τους και να λένε αυτά που θέλουν. Να βγουν τέλος πάντων στην τηλεόραση.